Καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ για την προσέλευση που είχαμε. Επίσης, χαίρομαι που πολλοί από εσάς στείλατε τα έργα σας στο mail μας για ανατροφοδότηση και που δεν διστάζετε να με ρωτάτε οποιαδήποτε απορία σας. Αυτή ακριβώς ήταν και η μορφή που ήθελα να έχουν τα μαθήματά μας. Δυστυχώς δεν έχω προλάβει να απαντήσω σε όλους όσους έστειλαν τις ασκήσεις τους στην εκπνοή της προθεσμίας, γιατί έδωσα προτεραιότητα στο βίντεο της εβδομάδας. Θα σας πρότεινα, όσοι μπορείτε σαφώς, να προσπαθούσατε να στείλετε τις ασκήσεις σας όσο το νωρίτερο δυνατόν, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια πιο άμεση αλληλεπίδραση. Ωστόσο, σε όλους όσους στείλατε τις ασκήσεις, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο μπράβο. Είστε υπέροχοι. Ο καθένας έχει το δικό του επίπεδο, οι προσπάθειές σας ήταν εξαιρετικές. Σας υπενθυμίζω ότι εδώ δεν είμαστε για να συγκριθούμε ο ένας με τον άλλον, αλλά για να συγκριθούμε με τον εαυτό μας και την εξέλιξή του. Τα βίντεο αυτά έχουν ως σκοπό αφενός να κρατήσουμε μια ομαδική επαφή στα μαθήματά μας και αφετέρου να παρατηρούμε σημαντικές σημειώσεις σε σχέδια άλλων. Οπότε μαθαίνουμε από τους άλλους, από τα λάθη τους και τα σωστά τους και συγκρινόμαστε μόνο με τον εαυτό μας. Πάμε να δούμε τις ασκήσεις που μας στείλατε. Καταρχάς, να σημειώσω πως όλες οι ασκήσεις που στείλατε έχουν μια πλούσια γκάμα σκέψεων και ιδεών από πίσω τους και μου άρεσε πολύ αυτό. Έχω λάβει από προσωπογραφίες μέχρι κινέζικους δράκους και με χαροποίησε που μου δίνεται η ευκαιρία να σχολιάσω σε ένα μόνο βίντεο τόσα διαφορετικά θέματα. Έχω αριθμίσει τυχαία τα σχέδια ώστε να μπορούμε να τα βλέπουμε ανώνυμα. Θα ξεκινήσω με τα σχέδια 4, 6, 7 και 8 που αφορούν συνθέσεις και αντικείμενα. Το σχέδιο 6 ανήκει στο ίδιο άτομο που έκανε και το σχέδιο 7 και χαίρομαι που μου έστειλε και τα δύο. Καταρχάς η άσκηση στο νούμερο 6 είναι ολόσωστη και με πολύ ποιοτικό ντεγκραντάρισμα. Χαίρομαι λοιπόν που φαίνεται η ποιότητα των σκιών εδώ, διότι δυστυχώς στο σχέδιο 7 δεν μπορούμε να αντιληφθούμε τι συμβαίνει με τα γκρι λόγω της πολυπλοκότητας του σχεδίου. Ωστόσο, έκοψα τη φωτογραφία και απομόνωσα το σημείο που φαίνονται οι ποιότητες των γκρι, ώστε να μπορέσουμε να το δούμε όλοι μαζί. Στη μουσούδα του έχει καταφέρει σε μια αρκετά μικρή κλίμακα να τοποθετήσει πολύ ωραίες ποιότητες σκιών και όλη την γκάμα του grayscale που σας πρότεινα να κάνετε. Μπορεί να μην έχουμε θέμα να σχολιάσουμε στο υπόλοιπο σχέδιο, αλλά παρατηρήστε τα έξυπνα σβησίματα που έκανε με τη γόμα στο πάνω μέρος της μύτης και της κεφαλής. Είναι αξιόλογο να παρατηρήσουμε ότι βρίσκονται όλοι οι τόνοι της κλίμακας σε ένα τόσο μικρό κεφάλι δράκου. Το σχέδιο 8 είναι σωστό από άποψη θεματολογίας για το επίπεδο που βρίσκεστε και θα σας παρότρινα να εξασκήσετε σε τέτοιου είδους θέματα, λιτά, χωρίς πολυσχέδιο, ώστε να εντείνετε στο κομμάτι της άσκησης που είναι οι σκιές. Η σημείωση που ήθελα να κάνω εδώ πάνω είναι ότι από το χαρτί λείπει η κλίμακα του grayscale. Αν την τοποθετείτε στο χαρτί που σκοπεύετε να ξεκινήσετε να ζωγραφίζετε, θα σας βοηθήσει αρκετά, ώστε να σας κρατάει σε κάποια περιθώρια. Συνήθως, τα περιθώρια αυτά είναι ώστε να μην ξεφεύγουμε και χρησιμοποιούμε άπειρους τόνους του γκρι. Περιοριζόμαστε λοιπόν μόνο στους 3 που θα βάλουμε στο χαρτί μας, πέρα από το μαύρο και το λευκό. Στην περίπτωση αυτή, του σχεδίου 8, η έλλειψη του grayscale έχει βέβαια αντίθετα αποτελέσματα. Εδώ το σχέδιο στερείται τόνων. Του λείπουν μαύρα και ένα κάποιο ενδιάμεσο γκρι. Ωστόσο, το άτομο του 8ου σχεδίου ενστικτωδώς αποφάσισε να τοποθετήσει το θέμα όχι ακριβώς στη μέση, πράγμα που το φέρνει σε μια πολύ αρμονική ισορροπία με τη σκιά του θέματος που κλείνει προς τα αριστερά. Και αυτό είναι μια πολύ καλή συγκυρία ώστε να παρατηρήσετε πόσο καλά ισορρόπησε το θέμα με το σκούρο της σκιάς του, τοποθετώντας το λίγα εκατοστά πιο δεξιά από το κέντρο του χαρτιού. Το σχέδιο 4 τοποθέτησε το grayscale στο χαρτί και δείτε πόσο βοήθησε αυτό. Παρατηρήστε τους τόνους του γκρι που έχει βγάλει στο grayscale και ότι όλοι αυτοί υπάρχουν και στο σχέδιο. Το μέτρημα του θέματος και η σωστή τοποθέτηση των τόνων του γκρι είναι μια διαδικασία αρκετά δύσκολη και απαιτεί εξάσκηση και στο χέρι μας αλλά και στο μάτι. Όμως, η προσπάθεια του σχεδίου είναι αξιέπαινη, μιας και το έβγαλε σωστά εις πέρας παρά τα τεχνικά λάθη. Μία άσκηση που προτείνω για να μπορέσετε να εξασκήσετε το μάτι σας με τις σκιές και τους τόνους είναι να προσπαθήσετε να παρατηρείτε τα πάντα γύρω σας. Αντικείμενα, ανθρώπους, τη φύση, πώς πέφτει το φως πάνω τους, πώς διαβαθμίζονται οι σκιές, πώς φαίνονται αυτά όταν δεν έχει αρκετό φως.
Έτσι, θα μπορείτε να εξασκήσετε περισσότερο το μάτι σας και να αντιληφθείτε πιο γρήγορα πώς τοποθετούμε τα λευκά, τα γκρι και τα μαύρα μας σε ένα τονικό σχέδιο. Είναι μια διαδικασία αρκετά δύσκολη και θέλει εξάσκηση και χρόνο για να αναπτυχθεί. Γι' αυτό δεν θέλω να πτωείστε και να απογοητεύεστε. Άλλωστε, γι' αυτό ακριβώς το λόγο μαζευόμαστε κάθε Παρασκευή εδώ, για να μάθουμε τον τρόπο. Τώρα περνάμε στα πορτρέτα μας. Τα σχέδια 1, 2, 3 και 5. Θα ξεκινήσω με το τολμηρό σχέδιο της ομάδας μας, το νούμερο 5, που προσπάθησε να κάνει πορτρέτο με την τεχνική του dotting. Καταρχάς, μπράβο για την υπομονή. Κατά δεύτερον, εγώ κατάλαβα ποιον ζωγράφισε, πράγμα καλό, μιας και το σχέδιο του προσώπου, όπως παρατηρείτε, κάπως έχει χαθεί στην διαδικασία να μεταφερθεί από μία φωτογραφία στο χαρτί. Σε αυτό το σημείο βέβαια, εντείνουμε πιο συγκεκριμένα στις σκιές και όχι τόσο στο σχέδιο. Άλλωστε, στο μάθημα που ακολουθεί πιστεύω θα σας λυθούν αρκετές απορίες σχετικά με τις προσωπογραφίες όσοι τις προσπαθήσατε. Το σχέδιο 5 λοιπόν είναι μια φιλότιμη προσπάθεια αντιγραφής προσώπου από φωτογραφία και σκίασής του με την τεχνική του dotting, η οποία εκτός από υπομονή απαιτεί και συνεχής παρατήρηση. Ας πούμε, αν φτιάχναμε αυτό το πρόσωπο σε απλές σκιές, στα μουσια του ή στις τυχώσεις της μπλούζας ή το φόντο, θα είχαμε χρησιμοποιήσει περισσότερες διαβαθμίσεις του γκρι και όχι μόνο μία όπως γίνεται εδώ. Βέβαια, αξίζει να σημειώσω ότι στο δεξί μάτι του σχεδίου οι τόνοι και οι ποιότητες είναι εξαιρετικά καλά βαλμένες, πράγμα που σημαίνει ότι το άτομο του σχεδίου 5 έχει την ικανότητα να παρατηρεί. Απλά αποσπάται και κουράζεται εύκολα το μάτι. Οπότε πέρα από την παρατήρηση, προσπαθείτε να κρατάτε και μία πειθαρχία στην παρατηρητικότητά σας. Το σχέδιο 1 είναι μια προσπάθεια προσωπογραφίας οικείου προσώπου. Είναι πολύ σωστό όταν κάνουμε το ξεκίνημά μας στη ζωγραφική και επιθυμούμε να ζωγραφίσουμε ένα πρόσωπο, αυτό το πρόσωπο να είναι οικείο μας. Έτσι, προσέχουμε το σχέδιό μας περισσότερο και παρατηρούμε πιο πολλά πράγματα από ότι αν ζωγραφίζαμε το πρόσωπο ενός αγνώστου. Εδώ το σχέδιο έχει κάποια μικρά προβλήματα μετρήματος, τα οποία και αυτά θα λυθούν με την θεωρία των επόμενων μαθημάτων αλλά και με την εξάσκηση. Αφήστε όμως το σχέδιο στην άκρη και ελάτε να παρατηρήσουμε το κομμάτι της άσκησης που μας ενδιαφέρει, τις σκιές. Το σχέδιο 1 έχει πολύ καλά τοποθετημένες σκιές που καταφέρνουν σε αρκετά σημεία να βγάζουν το τρισδιάστατο που είναι και το ζητούμενο. Δείτε το αριστερό μάγουλο του κοριτσιού, δεξιά στο λαιμό του. Το σχέδιο έχει παρατηρήσει αρκετά σωστά τις σκιές που τοποθέτησε στα περισσότερα τμήματα της προσωπογραφίας. Εγώ ίσως να πρότεινα τη χρήση της χαρτογόμας ή του δαχτύλου για να μαλακώσουν λίγο οι μεταβάσεις των σκιών, μιας και στο πρόσωπο δεν έχουμε ποτέ τόσο σκληρές αλλαγές σκιών. Όμως το αποτέλεσμα που βλέπω με χαροποιεί πολύ. Η παρατήρηση και η εξάσκηση είναι η σύμμαχοί σας. Το σκίτσο 3 δεν έχει την τονική κλίμακα του γκρι που ζητάμε στην άσκηση, όμως ήθελα να το δείξω γιατί ήταν μια προσπάθεια αντιγραφής από ένα άτομο που θεωρεί ότι δεν τα πάει καλά με το σχέδιο. Το σκίτσο 3 είναι αρκετά κοντά στο σχέδιο που σας είχα επισυνάψει και αυτό σημαίνει ότι υπάρχει παρατηρητικότητα και ικανότητα. Έχει αντιγράψει σωστά ένα πρόσωπο και το έχει αντιγράψει έτσι ώστε να γίνεται αντιληπτό ποιο πρόσωπο είναι. Επίσης, το έχει κάνει χωρίς τις γνώσεις για να το κάνει και αυτό είναι που ήθελα να επικροτήσω. Το σχέδιο 2 πήρε την εικόνα που σας επισύναψα στο πρώτο PDF και έφτιαξε την τονικότητα όπως ακριβώς σας είχα υποδείξει. Με τον τρόπο αυτό δεν χρειάστηκε να κουραστεί στο να δημιουργήσει το σχέδιο, με αποτέλεσμα να αφοσιωθεί στους τόνους του γκρι και την σκίαση. Έχει καθορίσει από πού θα πέφτει το φως στο σχέδιο και έχει δημιουργήσει μια εξαιρετική γκάμα τονικότητας από το λευκό στο μαύρο πάνω στο πρόσωπο. Το πουκάμισο και το φόντο νιώθω ότι αφέθηκαν λίγο. Ήθελα να έχω κάποιους τόνους παραπάνω στο πουκάμισο ώστε να δω τις πτυχώσεις του και ίσως κάποιους τόνους στο φόντο. Όπως επίσης μια πιο απαλή μετάβαση στους τόνους στο πρόσωπο, ώστε να κάνει το σχέδιο περισσότερο ρεαλιστικό και λιγότερο σκίτσο. Ωστόσο, είναι μία από τις αξιέπαινες προσπάθειες της άσκησης με αρκετά καλό επίπεδο και περιμένω να δω τις επόμενες. Όλα τα σχέδια έχουν κάτι μοναδικό και όλα τα σχέδια έχουν το προσωπικό τους επίπεδο, καθώς και την προσωπική τους αξία. Κρατήστε όσα περισσότερα μπορείτε από τα λάθη σας και τα λάθη της ομάδας σας και προσπαθήστε να εξελιχθείτε παρατηρώντας περισσότερο. Έχετε πάει υπέροχα και είμαι πολύ χαρούμενη που είμαστε όλοι εδώ για να δούμε την εξέλιξη του καθένα ξεχωριστά αλλά και συνολικά. Λοιπόν, αυτές ήταν οι δημιουργίες σας μέσα από τα δικά μου μάτια. Είστε υπέροχοι και θέλω να προσπαθείτε και να μην απογοητεύεστε. Να δουλεύετε, να εξασκήσετε και να το κάνετε γιατί το χαίρεστε και όχι γιατί πρέπει.
Η ζωγραφική μαγεία χάνεται όταν κάνουμε κάτι επειδή πρέπει. Εδώ να σας υπενθυμίσω ότι ανεβάσαμε το δεύτερο PDF με το νέο μας μάθημα και στο τέλος την άσκηση αυτής της εβδομάδας πάμε να κάνουμε προσωπογραφίες αυτή τη εβδομάδα. Οι ανατροφοδοτήσεις των ασκήσεων σας θα γίνονται με σειρά προτεραιότητας ανάλογα το πότε τις στείλατε. Τέλος, μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να μου στείλετε τις ασκήσεις σας το αργότερο μέχρι την 5η στις 12, ώστε να συμπεριληφθούν και στο εβδομαδιαίο μας βίντεο. Δίνουμε ραντεβού ξανά εδώ την επόμενη Παρασκευή. Ανυπομονώ να δω τι όμορφο θα μου στείλετε αυτή τη φορά και να θυμάστε ότι ο μόνος άνθρωπος με τον οποίο θα πρέπει να συγκρίνεστε είναι ο εαυτός σας.